Καλημέρα, αγαπητέ Σπύρο Πέγκα. Κύριε Πέγκα, αγαπητέ Σπύρο, όπως θέλεις. Εγώ πάντα ρωτώ. Σπύρο, στον ελληνικό. Καλημέρα, Σπύρο. Καλημέρα στους κροτές. Πού περίμενες και δεν είχε λεωφορείο? Βγήκα στην Εθνική Αμήνης, λέω θα πάρω ένα λεωφορείο και θα έρθω σε 5 λεπτά εδώ πέρα στη Σαλαμίνος. Και δεν είχε και λεωφορείο. ξεκίνησα να περπατάω και από τις 9 ως τις 9 και 4 δεν πέρασε ούτε ένα λεωφορείο από την Τζιμισκή. Ποιας γραμμής? Εκεί έχει πολλά λεωφορεία. Δεν πέρασε ούτε ένα από δίπλα μου. Δεν πέρασε λεωφορείο. Καλά, τι δήμαρχος θα γίνεις? Πάρε τηλέφωνο στον ΟΑΣ και πες που είναι τα λεωφορεία σας. Αυτό θα κάνω. Θες να πάρω τον πρώτο? Κανονίσω συνάντηση τώρα με τον ΟΑΣ. Είναι ντροπή αυτό το πράγμα. Αλήθεια, 1/4 δεν πέρασε κανένα λεωφορείο. Δεν πέρασε ούτε ένα λεωφορείο. Δεν ξέρω, υπάρχει απεργία? Όχι. Όχι, απεργία δεν έχουν, ούτε στάση εργασίας. Δεν έχουν κάτι. Καφέ θα πιεις παρεπιπτόντως? Είμαι μια χαρά με το νεράκι. Ευχαριστώ. Ναι. Καλημερίζω λοιπόν τον Σπύρο τον Πέγκα, ο οποίος διεκδικεί τον δεύτερο δήμο της χώρας, όπως και πολλοί άλλοι. Αρχίσαν βέβαια και οι συνεργασίες. Χθες, αλήθεια είναι, ο Σάκης ο Τζανακόπουλος. Είναι αλήθεια. Ναι. Να ξεκινήσω από αυτό. Βέβαια, ναι. Η παράταξη του Σάκη του Τζακόπουλου αποφάσισε. Τζανακόπουλος είπα, πρόσεχε. Άλλος είναι αυτός. Επειδή σε στηρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ, γι' αυτό το. Άλλοι είναι αυτοί. Τώρα και ο Τζακόπουλος, λοιπόν, ο Σάκης, η παράταξή του αποφάσισαν και θα ενταχθούν στη Θεσσαλονίκη για όλους. Θα έχουμε μια προγραμματική συνεργασία, όπως λέμε. Έχουν κοιτάξει το πρόγραμμά μου, το βασικό μας πρόγραμμα δηλαδή που έχουμε αναρτήσει, έχουν συμφωνήσει και με γνώμονα αυτό αποφάσισαν την εισχώρησή τους στην. Τι σημαίνει εισχώρη όλη η παράταξη? Τελειώνει το όνομα, μπαίνουν ως υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι. Ακριβώς. Μπαίνουν ως δημοτικοί σύμβουλοι και συνδιαμορφώνουν βέβαια τις πολιτικές τις οποίες καταρχήν θα εξαγγείλουμε και στη συνέχεια θα εφαρμόσουμε μόλις πάρουμε το Δήμο Θεσσαλονίκης. Συγγνώμη, ήταν κάτι περισσότερο από βέβαιο, Σπύρο, όταν ξεκινήσατε όλοι, ότι θα υπάρξουν σταδιακά κάποιες συγχωνεύσεις, γιατί κακά τα ψέματα τώρα. Υπάρχει μια αποτύπωση, μια σφιγμομέτρηση. Καταλαβαίνει ο άλλος άμα μπορεί να κάνει κάτι παραπάνω και σου λέει προκειμένου να πάω μόνο στα χαμένα, θα επιλέξω αυτόν με τον οποίο ταιριάζουν τα χνότα μας. Ακριβώς. Και εσύ, φαντάζομαι θα γίνουν και άλλες τέτοιες ενδεχομένως να προκύψουν και άλλες συνεργασίες μέχρι τις 31 Αυγούστου που πρέπει να κλείσουν τα ψηφοδέλτια. Όντως ήταν πολλές υποψηφιότητες σε ένα σύστημα που έχει αλλάξει και είναι πλειοψηφικό. Και το σημαντικό, νομίζω συμφωνούμε όλοι, είναι να αλλάξει καταρχήν η τωρινή διοίκηση στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Και φυσικά να μπει ο Δήμος Θεσσαλονίκης σε μια διαφορετική ρότα τελείως, αναπτυξιακή, να φτιάξουμε τις υποδομές, να αποκτήσουμε λεωφορεία. Πριν πάμε εκεί, επειδή σε συμπαθώ, θα κάνω σαν το γιο μου. Δεν σου κάνω την ερώτηση άμα ήταν λάθος ο νόμος Κουρλέτη. Να μην μου κάνεις την ερώτηση. Κατ' εμέ, ήταν ο χείριστος νόμος για την τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά δεν θέλω να το πεις γιατί έχεις τη συνεργασία. Δεν ξέρω, άμα θέλω να το πεις το λες. Κοίτα, υπήρξαν διάφορες ρυθμίσεις του Θεοδωρικάκου που ήταν εξίσου φρικτές, γιατί ουσιαστικά εξουδετερώσαν το Δημοτικό Συμβούλιο. Λίγο το μικρόφωνο πιο μπροστα σου, κάθετα, είναι κινούμενο. Εξουδετερώσαν, έλεγα, τη δυναμική που έχει το Δημοτικό Συμβούλιο και έδωσε εκτελεστικές εξουσίες στον Δήμαρχο. Ναι, στην Οικονομική Επιτροπή. Ναι. Οπότε αυτή η δικαιολογία ότι δεν μπορούσε ο Δήμαρχος να κυβερνήσει δεν στέκει, ας το πούμε έτσι. Και μάλιστα, αν συζητήσεις με πάρα πολλούς άλλους δημάρχους στην περιφέρεια, θα σου πούνε ότι όλη αυτή η ρύθμιση έγινε για τον Κωνσταντίνο Ζέρβα στη Θεσσαλονίκη από την κυβέρνηση, ο οποίος είχε βγει αρκετά αδύναμος στον πρώτο γύρο και δεν μπορούσε να σχηματίσει πλειοψηφία. Και βέβαια στη συνέχεια, δεν ξέρω αν μπορώ να πω αυτή τη λέξη, με την εξαγορά άλλων προσώπων και όχι με τη συνεργασία με παρατάξεις, σχημάτισε μια διοίκηση τοπική και μετά ήρθε η κυβέρνηση με τους νόμους του Θεοδωρικάκου και του έδωσε τις εκτελεστικές εξουσίες που χρειαζόταν για να μπορέσει να κάνει έργο, άσχετα αν δεν έκανε έργο. Πριν πάμε στα αμιγώς της πόλης, αυτή η ιστορία, η στήριξη των κομμάτων, πιστεύεις, εσένα θα σου κάνει καλό, δηλαδή ότι ο ΣΥΡΙΖΑ σε στηρίζει? Είναι τιμητικό καταρχήν το να στηρίζει. Και η Νέα Δημοκρατία, δεν ξέρω, το ΠΑΣΟΚ ποιον στηρίζει εδώ? Το ΠΑΣΟΚ δεν μιλάει, στηρίζει διάφορους, στηρίζει τους υποψηφίους του, στηρίζει και εμάς. Δεν θέλουν να εκφραστούν για διάφορους δικούς τους λόγους. Πάντοτε υπήρχαν στήριξη κομμάτων. Άλλο βέβαια τη στήριξη και άλλο το χρήσμα. Γιατί εγώ έχω πάρει τη στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι κατανοητό στους ανθρώπους του ΣΥΡΙΖΑ ότι δεν είμαι κομματικός τέλεχος. Αν θυμάσαι, κατέβηκα με το ποτάμι στις εκλογές. Θα προσδιόριζα ως κεντρό τον εαυτό μου. Τότε μου ήσουν πολιτικά πολύ συμπαθής να σου πω τότε. Γιατί και εγώ με το ποτάμι ήμουν, αλλά μας πήρε το ποτάμι. Μας πήρε το ποτάμι, ναι. Λοιπόν, άρα είναι θετικό ή αρνητικό? Θεωρώ ότι είναι θετικό και απαραίτητο. Καταρχήν είναι τιμητικό, όπως σου λέω, να έρθει το δεύτερο κόμμα της χώρας και να πει: εγώ στηρίζω αυτή την ανεξάρτητη υποψηφιότητα γιατί μου αρέσει ο προγραμματικός του λόγος. Από εκεί και πέρα θα σου θυμίσω ότι και με τη διοίκηση, με τον Γιάννη τον Μπουτάρη, όταν κατεβήκαμε στις εκλογές, κατεβήκαμε ως ανεξάρτητο το 2006, χωρίς κάποια υποστήριξη και δεν καταφέραμε να εκλεγούμε. Το 2010 ήρθαν υποστηρίξεις κομμάτων
και με αυτήν τη μικρή όθηση καταφέρουμε να φτάσουμε στο δεύτερο γύρο και τελικά να πάρουμε το Δήμο Θεσσαλονίκης. Εκεί ήταν ένα καλό εγχείρημα πρώτη τετραετία, μετά τα χαλάσατε λίγο. Πάντα υπάρχει μια φθορά όταν ασκείς για πολλά χρόνια εξουσία. Εγώ θεωρώ ότι δεν είναι έτσι ακριβώς. Είναι και ένας μύθος λίγο αυτό ότι τα χαλάσαμε στη συνέχεια, γιατί νομίζω ότι ξεδιπλώθηκαν πράγματα τη δεύτερη τετραετία, τα οποία είχαν ετοιμαστεί και οργανωθεί την πρώτη τετραετία. Μπορεί ίσως η εικόνα της παράταξης να μην ήταν έτσι ενιαία και δυναμική, όμως τα πράγματα που γίνανε στην πόλη, είτε αυτό αφορά μικρές αστικές αναπλάσεις, είτε αφορά την εξωστρέφεια της πόλης, είτε αφορά τις κοινωνικές δομές, μια πολύ βασική παράμετρο της πολιτικής εκείνα τα χρόνια, οργανώθηκαν και ξεδιπλώθηκαν από το 2014 μέχρι το 2019. Ναι. Δηλαδή, αν παρακολουθήσεις τις κοινωνικές δομές που στήθηκαν, είτε μεγάλα νούμερα επισκεψιμότητας της πόλης, θα βλέπεις ότι έχουν έρθει μετά το 2014. Ναι. Κοίταξε, επειδή εγώ έχω μια. Μου λένε οι φίλοι μου, είσαι ηλίθια ειλικρινής, εγώ θα το πω. Ο Μπουτάρης ήταν ένας δήμαρχος ο οποίος έβαλε μια νέα αφετηρία για την πόλη. Αρέσει ή δεν αρέσει? Έτσι είναι. Δηλαδή ήταν μια πόλη έντονα συντηρητική Θεσσαλονίκη. Ήταν κλειστή στο τρίγωνο Μητρόπολη, Νομαρχία, Δημαρχία. Όποιος ήταν μέσα στο τρίγωνο πέρναγε καλά, οι υπόλοιποι ήταν ξένοι πολίτες για την πόλη. Ο Μπουτάρης έκανε αυτό το άνοιγμα που εγώ δεν είχα καμιά προσωπική σχέση με, ούτε είχα λόγο να πω καλές κουβέντες και σήμερα ή κακές κουβέντες. Τα λες πιο καλά από εμάς. Τα λέγαμε τότε. Πρόσεξε να δεις. Νομίζω καμιά φορά μετράει περισσότερο να τα πει κάποιος σαν και εμένα παρά να τα πείτε οι ίδιοι σας. Ναι. Εγώ το πιστεύω αυτό. Απλά το λάθος του Γιάννη ήταν λόγω και του χαρακτήρου ότι εμπλεκόταν και σε ζητήματα που δεν ήταν του. Ναι, και νομίζω το παραδέξεις ότι ήταν λάθος αυτό. Και γινόταν κακός χωρίς να υπάρχει λόγος. Δηλαδή, πρέπει σε εθνικά θέματα, σε διάφορα δεν υπήρχε λόγο. Τέλος πάντων. Πάει εκείνο. Τώρα, ερχόμαστε στα της πόλης. Αν ζητήσω από τον Σπύρο τον Μπέγκα να μου πει ποιο είναι εκείνο το θέμα το οποίο πιστεύει ότι θα έπρεπε να λυθεί χθες στην πόλη, τι θα μου λέγει? Θα έλεγα πρώτα τη συγκοινωνία μετά τη σημερινή πάθημα που έπρεπε να περπατήσω 20 λεπτά τρέχοντας σε βάδι για να προλάβω να έρθω στην ώρα μου, γιατί δεν πέρασε ούτε ένα λεωφορείο όπως είπαμε, αλλά σαφώς η καθαριότητα. Δηλαδή αυτό που βιώνουμε στην πόλη σήμερα δεν το έχει ξαναβιώσει στη Θεσσαλονίκη. Τέτοια βρωμιά και τέτοια παραμέληση, τόσο πολλά ογκώδη πεταμένα εδώ και εκεί. Νομίζω ότι έχει καταρρεύσει το σύστημα αποκομιδής, έχει χαθεί ο έλεγχος στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Είναι κάτι το οποίο το έχω ξαναζήσει. Αν θυμάσαι το τέλος της θητείας του Παπαγεωργόπουλου, όπου πάλι υπήρχε αυτό το διάστημα και των 3 μηνών αδράνειας μέχρι να αναλάβει καινούρια διοίκηση, τα πράγματα είχαν ξεφύγει τελείως. Και τότε ζητήσαμε, όταν αναλάβαμε το 2011, να μας συνδράμει ο στρατός και άλλοι όμοροι δήμοι να μας δώσουν προμετωφόρο για να μπορέσουμε να καθαρίσουμε την πόλη και να μαζέψουμε τα σκουπίδια. Νομίζω ότι θα βρεθούμε μπροστά σε μια ανάλογη κρίση με το που θα πάρουμε το Δήμο Θεσσαλονίκης μετά τις εκλογές του Οκτωβρίου, γιατί θα αναλάβουμε τον Ιανουάριο και πραγματικά το σύστημα αποκομιδής θα Πάντως χθες ο Ζέρβας, επειδή ρωτήθηκε για το θέμα, δεν ξέρω που μίλησε ο Δήμαρχος. Στο Δημοτικό Συμβούλιο στο Δημοτικό Συμβούλιο θα ήταν, ναι. Α, ναι, Δευτέρα χθες. Δευτέρα ήταν χθες. Ναι. Είπε κάτι ότι ο στόλος έχει αυξηθεί και μάλιστα υπάρχουν μηχανήματα πολύ περισσότερο από κάθε άλλη περίοδο για την Θεσσαλονίκη. Έχει αναβαθμιστεί, είναι να πάρθουν και κάτι πλυντήρια κάδων κτλ. Δηλαδή η υλικοτεχνική υποδομή έχει βελτιωθεί σε σχέση με το παρελθόν. Το αποτέλεσμα, αν δεν είναι καλό, μήπως θέλει κάτι άλλο. Μας έλεγε χθες εδώ ο συνυποψήφιός σου, ο Στέλιος ο Αγγελούδης, ότι από τα 1.200 άτομα που θα έπρεπε να εργάζονται στην καθαριότητα, εργάζονται μόλις 480 και τα υπόλοιπα είναι αποσπασμένα. Εγώ, κοιτώντας στα μάτια, θα σου λέγα ότι αυτές οι αποσπάσεις έγιναν και στη θητεία που ήσουν και εσύ στο Δήμο. Άρα και εσείς φταίτε. Εγώ θα έλεγα ότι είναι πολύ εύκολο να ρίξεις την ευθύνη στους εργαζόμενους του Δήμου Θεσσαλονίκης. Είναι έτσι, πέρα από το ποιος έχει την ευθύνη. Δεν είναι έτσι. Υπάρχουν διοικητικές και οργανωτικές αδυναμίες τεράστιες. Δεν υπάρχει επίβλεψη, δεν υπάρχει σωστή οργάνωση και δεν υπάρχει αξιοποίηση του προσωπικού. Πώς μπορείς να κατηγορήσεις τους εργαζόμενους του Δήμου Θεσσαλονίκης όταν τους έχεις απαξιώσει με τις πολιτικές σου, όταν οι ίδιοι έχουν βγάλει ανακοίνωση ότι έχεις κάνει πάνω από 3.000 μετακινήσεις για λόγους ότι αυτός μου αρέσει, αυτός δεν μου αρέσει, αυτός υπογράφει αυτή τη σύμβαση που θέλω, αυτός δεν την υπογράφει τη σύμβαση που θέλω, άρα να τον μετακινήσω και να τον αλλάξω, και μετά να έχεις να κατηγορήσεις τους εργαζομένους. Εγώ δεν πιστεύω στην απαξίωση των δημοτικών υπαλλήλων. Το απέδειξα νομίζω και μέσα στο Δήμο. Λέω πάντα με πολύ περηφάνεια ότι όταν έφυγα από το Δήμο Θεσσαλονίκης το 2019, άφησα το τμήμα τουρισμού με 9 εργαζομένους, εκ των οποίων οι 7 κάναν διδακτορικό και μεταπτυχιακό στον τουρισμό. Από μόνοι τους, με δικά τους έξοδα, με δικό τους κόπο. Είχαν τόσο πολύ αισθανθεί την ευθύνη της δουλειάς τους, που θέλησαν οι ίδιοι να γίνουν καλύτεροι. Σε αυτό που αναφέρθηκα, θέλω να επιστρέψω. Είναι έτσι, 1.200 άτομα πληρώνονται για καθαριότητα και εργάζονται 480. Σαφώς θα υπάρχουν λιγότεροι από τους 1.200. Κάποιοι είναι οδηγοί
Για παράδειγμα των αντιδημάρχων, το κάθε αντιδήμαρχος αυτή τη στιγμή έχει και ένα αυτοκίνητο και έναν οδηγό, να τον πηγαίνει και να τον γυρνάει από το σπίτι του και να τον πηγαίνει όπου αλλού επιθυμεί. Αυτά δεν υπήρχαν τα προηγούμενα χρόνια, έτσι. Άρα είναι θέμα της διοίκησης πρώτα απ' όλα αυτό που συμβαίνει, και ξαναλέω ότι δεν είναι η έλλειψη προσωπικού, είναι η αδυναμία της σωστής οργάνωσης και τη σωστή αντίληψη στο πώς λειτουργεί η καθαριότητα. Ναι. Εγώ, επειδή είμαι και λίγο θειασότης της ατομικής ευθύνης, ο Σπύρος ο Πέγκας θεωρεί ότι όλοι εσείς οι οποίοι διεκδικείτε να γίνετε δήμαρχοι, δημοτικοί σύμβουλοι, αντιδήμαρχοι κλπ. Στο Δήμο, έχετε μιλήσει με ειλικρίνεια στον κόσμο για να του πείτε ότι φταίς κι εσύ. Έλεγες νωρίτερα ότι στο δρόμο είδες μεγάλα αντικείμενα κτλ. Κάποιος τα έβγαλε το βράδυ. Ναι. Αυτός δεν ευθύνεται? Ναι, να πω καταρχήν ότι μόνο με ειλικρίνεια μιλάμε και ανταποκρινόμαστε στον κόσμο και στα διάφορα θέματα που θέτει ο ίδιος ο κόσμος προς εμάς. Από εκεί και πέρα, εγώ πιστεύω ότι ο δημότης, ο πολίτης, όταν τον σεβαστεί η τοπική αρχή, θα σεβαστεί και αυτό στην αρχή και το δημόσιο χώρο. Μιλάω επίσης πάρα πολύ για το δημόσιο σχολείο. Και λέω ότι τα δημόσια σχολεία στη Θεσσαλονίκη είναι απαράδεκτα, είναι σε φυλακές, είναι παντού με κάγκελα, με τσιμεντένιες και ασφαλτοστρωμένες αυλές που τα παιδιά σαν φυλακισμένοι πάνε πέρα δόθε, με βαμμένους στους τοίχους κτλ. Αυτό το περιβάλλον είναι που διαμορφώνει και τον πολίτη του μέλλοντος. Πρέπει να αλλάξουμε το δημόσιο σχολείο, ώστε να μάθει το παιδί από τη μικρή ηλικία να σέβεται το δημόσιο χώρο και να αρχίσει να συμπεριφέρεται διαφορετικά όταν βγαίνει έξω από το σπίτι του, να μην βάφει τους τοίχους, να μην πετάει τα σκουπίδια, να μην πετάει τα ογκώδη και το καθεξής. Χρειάζεται ένας βιωματικός τρόπος εκπαίδευσης, θα έλεγα, και παραδειγματικός, δηλαδή να βλέπουν παραδείγματα οι δημότες και να αισθάνονται, όπως είπα από την αρχή, ότι η αρχή, η δημοτική, τους σέβεται, τους φροντίζει για να φροντίζουν και αυτό το δημόσιο χώρο. Ξέρεις, Σπύρο, επειδή ταξιδεύεις και επειδή ασχολείσαι και έχεις και μια με την καλή έννοια τρέλα και με τα θέματα τουρισμού κλπ. Σήμερα άφησα το γιο μου πρωί για προπόνηση και πήρα την περιφερειακή και μπαίνοντας στον κόμβο της Μακρυγιάννη, είδα ένα τεράστιο εκεί στον κόμβο κάτω. Έβαψαν όλο το τσιμέντο μαύρο και πάνω γράφει ΠΑΟΚ με τεράστια γράμματα. Μπορεί να γράφει Άρης, μπορεί να γράφει Ηρακλής. Κάτι το οποίο εγώ δεν συναντώ όταν πηγαίνω στο εξωτερικό. Γι' αυτό σου λέω ότι ενδεχομένως κάποια στιγμή πρέπει να γίνει μια εσωτερική επανάσταση εδώ μέσα, την οποία κάποιοι πρέπει να την ξεκινήσουν. Ακριβώς. Ότι δηλαδή, κύριε μου, δεν είναι πάντα η ευθύνη της πολιτείας πολυπρόσωπης απρόσωπης. Κάποια στιγμή ευθύνη έχεις και εσύ. Και αν δεν πάρεις το μάθημα με το καλό, θα πρέπει ενδεχομένως να το πάρεις με το κακό. Και αυτό πρέπει να γίνει από εσάς. Δηλαδή, δεν μου αρέσει, επειδή και εγώ υπήρξα υποψήφιος, αλλά δεν χαρίστηκα σε κανέναν. Δεν θέλει πολύ χάιδεμα. Το πολύ χάιδεμα μπορεί να σε βγάλει δήμαρχο, δημοτικό σύμβουλο, βουλευτή, αλλά δεν είναι αποτελεσματικό. Ναι. Θεωρώ ότι μέσα από τις πολιτικές που θα αναπτύξουμε θα δεις ότι δεν θα υπάρχει χάιδεμα, ότι δεν θα υπάρχει πώς να το πω, σύμπλευση με συμφέροντα ή με διάφορες ομάδες της πόλης, αλλά θα υπάρχει το συμφέρον μόνο της Θεσσαλονίκης και των δημοτών. Αυτό είναι που ξεχωρίζει ουσιαστικά μια πολιτική, και εγώ πιστεύω πάρα πολύ στην νεωτερική πολιτική. Αυτή την ορολογία χρησιμοποιώ και στους συνυποψήφιους μου και τους λέω ότι δεν θα μπούμε στα πράγματα της Θεσσαλονίκης για να διαχειριστούμε λίγο καλύτερη την κατάσταση, αλλά θα φτάσουμε και θα οδηγηθούμε σε μια τελείως νεωτερική διοίκηση, να αλλάξουμε τον τρόπο που κινούμαστε, που ζούμε και που διαχειριζόμαστε το δημόσιο χώρο στη Θεσσαλονίκη. Είπες, αναφέρθηκες νωρίτερα στο κυκλοφοριακό. Ο δήμαρχος, ο Κωνσταντίνος Ζέρβας, η δημοτική αρχή τέλος πάντων, για να συνδράμει στην βελτίωση, φρόντισε και έφερε κάποια λεωφορεία. Το φρόντισε είναι λίγο τραβηγμένη λέξη. Τα έφερε πάντως. Και μάλιστα μικρό κόφτ. Τις δεκαετίες του 80 και του 90 να κινηθούν μέσα. Δεν ξέρω αν ήταν το 80 και το 90. Εμένα ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση τότε. Η επίθεση που έγινε, όχι δεν με ενδιαφέρει ο ίδιος, η επίθεση που έγινε στην επιλογή της περιοχής, τα έφερε από τη Λειψία. Εγώ επειδή έχω πάει στις χώρες, έχω πάει και στις Βαλτικές Δημοκρατίες, φέτος ήμουν στην Πολωνία. Καλό είναι να χαλαρώσουμε λίγο στην Ελλάδα. Μάλλον δεν έχουν καταλάβει τι είναι η Πολωνία, τι είναι η Λειψία, τι είναι το Ταλίν, τι είναι η Ρήγα, τι είναι το Βίλνιους. Δεν είναι αφρικανικές χώρες. Ναι. Και εγώ θυμάμαι, τα πήγε και τα έφερε από τη Λειψία. Ναι, αν εξαιρέσει τον κλιματισμό, ο οποίος δεν υπήρχε, γιατί δεν υπάρχει λόγος εκεί να υπάρχει κλιματισμός. Δεν σημαίνει η Λειψία ότι είναι κάποια τριτοκοσμική χώρα. Και αυτό η συμμετρινά θα πρέπει σιγά σιγά να το εμπεδώσετε στον κόσμο. Δηλαδή υπάρχει ένας, δεν το λέω για σένα κάθε άλλο μακριά από εμένα αυτό, υπάρχει ένας φθηνός λαϊκισμός, ένας εύκολος λόγος, μια εύκολη αρπαγή συνθημάτων τα οποία τα πετάμε στον κόσμο, τον ταΐζουμε τον κόσμο και τον συντηρούμε στο βάλτο. Αυτό πρέπει να αλλάξει την πόλη μας. Η πόλη έχει ένα πρόβλημα επαρχιωτισμού, Σπύρο. Μεγάλο.
Και στον ανταγωνισμό των πόλεων έχουμε μείνει πάρα πολύ πίσω. Εγώ μιλάω πάρα πολύ και για τα Βαλκάνια. Όπως ξέρεις, ταξιδέψαμε και ταξίδεψα πάρα πολύ στις βαλκανικές πρωτεύουσες, στις βαλκανικές πόλεις για να προσελκύσουμε ανθρώπους να έρθουν να επισκεφτούν ξανά και ξανά τη Θεσσαλονίκη και διαπίστωσα πόσο πολύ την αγαπάνε. Και αν δεις τις βαλκανικές πρωτεύουσες και τις πόλεις πώς έχουν εξελιχθεί τα τελευταία χρόνια, θα δεις πόσο πίσω έχουμε μείνει στη Θεσσαλονίκη. Και δεν είναι μόνο ο διεθνής ανταγωνισμός, είναι και ο εγχώριος. Η Λάρισα, τα Γιάννενα, τα Τρίκαλα, ο Βόλος, είναι πόλεις οι οποίες έχουν ξεπεράσει τη Θεσσαλονίκη τόσο στην υποδομή τους, όσο και αυτό που ονομάζουμε στον τουρισμό, μια και είπες για την τρέλα τουρισμού που έχω, στο μπραντ της πόλης. Έχουμε μείνει πάρα πολύ πίσω. Αυτές οι χώρες που ανέφερες είναι πολύ πιο μπροστά πραγματικά και η Λειψία είναι αδελφοποιημένη πόλη με την Θεσσαλονίκη. Τότε γιατί τα βάλατε τώρα με τα λεωφορεία που έφερε? Τα βάλαμε γιατί ακριβώς αυτά είναι παροπλισμένα λεωφορεία. Στη Γερμανία ανά 10 χρόνια αποσύρονται τα λεωφορεία και μπαίνουν καινούρια λεωφορεία, κυρίως ηλεκτρικά τα τελευταία χρόνια. Πρόσφατα πήγα πάλι στο Φράιμπουργκ, όπου υπήρχαν μόνο ηλεκτρικά λεωφορεία αθόρυβα. Νομίζω, επειδή συναντήθηκα με τον πρόεδρο του ΑΣΤ προεκλογικά, υπάρχει μια παραγγελία πολλών ηλεκτροκίνητων αυτοκίνητων. Υπάρχει, την οποία απλά την υπάρχει ένα ζήτημα εκεί τώρα που θα φορτίζουν αυτά, σε ποιο πάρκινγκ είναι λίγο. Θέλει και μετά θέλει δουλίτσα αυτό το πράγμα. Θέλει υποδομές, θα έρθουν πάρα πολλά λεωφορεία ηλεκτροκίνητα, γιατί είναι μονόδρομος ηλεκτροκίνηση νομίζω. Και θα ακολουθήσουμε και εμείς. Πέρα από αυτά, τι χρειάζεται η Θεσσαλονίκη? Χρειάζεται βελτίωση των υποδομών της, χρειάζεται να γίνουν πράγματα ώστε να μπορέσει η μετακίνηση των δημοτών να γίνει πιο εύκολη και πιο καλή. Χρειάζεται μια στρατηγική ανάπτυξης οικονομικής που να ακουμπάει και στην εξωστρέφεια αλλά και σε άλλα ζητήματα, και χρειάζεται μια στέρεη και καλή κοινωνική πολιτική ώστε να πάψουν να πεθαίνουν οι συνάνθρωποι μας στον δρόμο. 7 άστεγοι πεθάνουν τα τελευταία 2 χρόνια στην παραλία, στην Εγνατία, στην Τζιμισκή. Αυτό είναι ντροπιαστικό για τη Θεσσαλονίκη. Πώς αντιμετωπίζεις τους αστέγους? Επειδή λόγω του ρεπορτάζ ξέρω χρόνια, όχι τώρα, πολλοί εξ αυτών αρνούνται αιμονικά. Με μια επιμονή και με εισαγγελικές παραγγελίες δεν μπορεί να αφήνουν αυτούς τους ανθρώπους να βλάπτουν τον εαυτό τους και να πεθαίνουν στα πεζοδρόμια μας. Υπήρξε μια διάθεση τα προηγούμενα χρόνια από την τοπική διοίκηση να αποσύρει εντελώς τη συνεργασία της με τις ΜΚΟ, με τις οργανώσεις οι οποίες είναι αυτές που βγαίνουν στους δρόμους και περιθάλπουν και ουσιαστικά φροντίζουν τους άστεγους, και γι' αυτό έχουμε αυτά τα αποτελέσματα. Αν συνομιλήσεις με ανθρώπους που ασχολούνται με τον κοινωνικό τομέα και τη φροντίδα αστέγων και άλλων ευάλωτων ομάδων, θα διαπιστώσεις ότι οι ίδιοι οι άστεγοι και οι άνθρωποι που είναι στον δρόμο λένε ότι δεν θέλουν να πάνε στις κοινωνικές δομές, γιατί τώρα πια δεν υπάρχει φροντίδα και ασφάλεια, τους κλέβουν τα χαρτιά και τα χρήματά τους. Άρα δεν υπάρχει η σωστή και κατάλληλη φροντίδα στις δομές οι οποίες στήθηκαν με τόσο κόπο και με τόσα χρήματα και με τόσες προσπάθειες από το 2012 ως το 2019. Εμείς πάντως από το ρεπορτάζ που μεταφέρουν τα παιδιά, εκτός αν δεν μου τα λένε όλα, είναι ότι ενώ υπάρχουν οι υποδομές, αρνούνται γιατί τους αρέσει αυτός ο τρόπος. Κάποιοι άλλοι είναι παράνομα στη χώρα μας και το ξέρουν και οι αρχές και δεν τους κάνουν. Αυτό θα έλεγα ότι είναι μια δικαιολογία για να μην κάνουμε πράγματα εμείς. Ναι. Μάλιστα, τώρα, λιμάνι Θεσσαλονίκης. Μας έλεγε χθες ο Στέλιος Αγγελούδης εδώ, πρέπει να τρέξει λίγο η επέκταση, να δούμε τι θα κάνουμε για να μπορέσουν να συνυπάρχουν και οι ποδηλατόδρομοι. Ασκήθηκε μια κριτική, δεν ξέρω ποια είναι η θέση δική σου για ποδηλατόδρομους στην πόλη, στους οποίους επένδυσε η διοίκηση Ζέρβα. Αν τους χωράει ή δεν τους χωράει η πόλη, τι πρέπει να γίνει για να τους χωρέσει? Πρέπει να γίνουν σωστές κυκλοφοριακές μελέτες για να μπορέσουν να τοποθετηθούν οι ποδηλατόδρομοι. Σαφώς είμαστε υπέρ του ποδηλατοδρόμου και της μικροκινητικότητας. Εγώ από την αρχή είχα πάρει και πάρα πολύ θετική στάση και κατακρίθηκα γι' αυτό για τα πατίνια, τα ηλεκτρικά, που θεωρώ ότι είναι άλλο ένα μέσο που διευκολύνει κυρίως νέους ανθρώπους να μετακινηθούν. Είμαι υπέρ πάρα πολύ. Και υπήρξαν προσπάθειες. Δεν τηρεί κανείς κανένα. Γιατί δεν μπορούν να κινηθούν με ασφάλεια. Άρα πρέπει να εξασφαλίσουμε πρώτα την ασφάλεια, ακόμα και στο ποδηλατόδρομο της παραλίας, ο οποίος κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση. Πρέπει να γίνει σαφώς πολύ πιο ασφαλής από ό,τι είναι αυτή τη στιγμή. Ο ποδηλατόδρομος στην Εγνατία ήταν αποτυχημένος, δεν ήταν μελετημένος. Άρα χρειάζεται καταρχήν να γίνει μια σωστή κυκλοφοριακή μελέτη και χρειάζεται ενδεχομένως να ξεβολέψουμε και κόσμο, αν θέλουμε να περάσουμε μακροπρόθεσμα μια τέτοια αντίληψη μετακίνησης με το ποδήλατο, μικροκινητικότητας κτλ. Και μάλλον μοιάζει να είναι απαραίτητο να γίνει αυτό, αφού βλέπουμε την κατάσταση που επικρατεί με τα δημόσια μέσα συγκοινωνίας. Δύσκολη ερώτηση. Μας είπες τα στραβά και ανάποδα. Τι κάνει καλά ο Δήμαρχος? Τι κάνει καλά ο Δήμαρχος? Ποζάρει πάρα πολύ καλά, κάνει πολύ καλό TikTok. Όχι, σοβαρά μιλάω. Δηλαδή, γιατί διαφορετικά δεν τον στήριζε ούτε η Νέα Δημοκρατία, ούτε θα. Εντάξει, έχει μια σημαντική απήχηση. Τι κάνει καλά?
Μπορεί να έχει και δυσαρέσκεια, να υπάρχει και δυσαρέσκεια για ένα κομμάτι της κοινωνίας, αλλά για να είναι, πώς το λένε, φαβορί και εκείνος για τη διεκδίκηση, κάτι κάνει καλά. Θέλω να σου πω ότι καταρχήν η δυσαρέσκεια στους δρόμους έξω είναι τεράστια, είναι πάρα πολύ μεγάλη. Αυτό αποτυπώνεται και δημοσκοπικά και τα νούμερα, πώς να το πω, υποστήριξης του Δημάρχου είναι πάρα πολύ χαμηλά. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα εκεί έξω. Ο Δήμαρχος κάνει καλές ασφαλτοστρώσεις, θεωρεί ότι αυτό είναι πρωτεύουν και ότι αυτό πρέπει να κάνει ένας Δήμος και έχει κάνει πάρα πολλές ασφαλτοστρώσεις μέσα στην πόλη. Από εκεί και πέρα δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο έργο. Είναι καλό το ότι συνέχισε και έκτισε πάνω στην πολιτική που είχαμε δημιουργήσει για τη γαστρονομία με το Θεσσαλονίκη Food Festival, το οποίο επίσης το κατήργησε βέβαια στη συνέχεια και κατάφερε να πάρει και αυτό τον τίτλο της Θεσσαλονίκης Δημιουργική Πόλη για τη Γαστρονομία από την UNESCO. Η αύξηση του τουρισμού δεν έχει να κάνει και με τον Δήμο, λες? Χθες έλεγε και Λούδης είναι από μόνη της. Η αύξηση του τουρισμού καταρχήν δεν υπάρχει. Παλεύει να φτάσει στη Θεσσαλονίκη τα νούμερα του 19, δεν έχει φτάσει αυτές τις επιδόσεις. Όταν θα έπρεπε, ήμασταν σε μια ανωδική πορεία και έπρεπε να έχει εκτιναχθεί στη Θεσσαλονίκη αμέσως μετά τον κορονοϊό να γίνουν πολλά περισσότερα πράγματα. Όπως ξέρεις, η εμπλοκή μου με το αεροδρόμιο ήταν πάρα πολύ μεγάλη και ο Διευθύνων Σύμβουλος της Fraport μίλησε με κολακευτικά λόγια για τη συνδρομή μου στο να έρθει η Fraport και να επενδύσει στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στη Θεσσαλονίκη. Ναι, αλλά το κόμμα που στηρίζει ήταν εναντίον. Το κόμμα που με στηρίζει υπέγραψε, αν θυμάσαι, τη σύμβαση για την παραχώρηση των αεροδρομίων. Ούτε καν στα εγγένεια δεν ήρθαν. Ούτε ο φίλος μου ο Φάμελος, ούτε ο Τριανταφυλλίδης, ούτε η Δώρα. Εγώ ήμουν εκεί. Ο κύριος Φάμελος συγκεκριμένα δεν είναι ο βασικός μου υποστηρικτής. Γιατί, επειδή είναι β' περιφέρεια. Δεν ξέρω γιατί, θα πρέπει να το ρωτήσετε. Παρόλα αυτά. Κάτσε, βγάλω είδηση. Ο Φάμελος δεν συμφωνεί. Παρόλα αυτά θα πρέπει να δούμε λίγο τα πράγματα ρεαλιστικά. Κάποια είναι έτσι. Υπάρχει ένας πολιτικός ρεαλισμός σε όλα τα κόμματα και θεωρώ ότι και βάσει αυτού του πολιτικού ρεαλισμού προέκυψε και υποστήριξη προς το πρόσωπό μου. Ναι. Πάντως για την. Εγώ ήμουν φανατικά υποστηρικτής της Fraport, δεν το συζητώ. Γιατί ναι, απλώς οι ίδιοι άνθρωποι τώρα που συναντώ μου λένε ότι κάνετε κάτι γιατί ξαναέγινε επαρχιακή πόλη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή, το αεροδρόμιο όμως είναι μια χαρά. Υπάρχει μια οπισθοχώρηση στις συνδέσεις. Μπορώ να πω 2-3 παραδείγματα. Από αεροπορικές εταιρείες εννοείς. Από αεροπορικές εταιρείες. Κάναμε μεγάλο κόπο. 3 χρόνια πηγαίναμε μαζί με ένα δημοτικό υπάλληλο και παρακαλούσαμε την Qatar Airways να έρθει να συνδέσει τη Θεσσαλονίκη με την Doha. Δεν έβγαινε οικονομικά, Σπύρο, με μαθαγό. Έβγαινε μια χαρά. Διακόπηκε λόγω του κορονοϊού. Όλα χρειάζονται βοήθεια και ενίσχυση. Ναι, στην αρχή είναι δύσκολα. Μαζί στα εγγένεια της Κατάρ. Είναι δύσκολα για τις αεροπορικές εταιρείες στην αρχή. Χρειάζονται υποστήριξη και εκεί ο Δήμος παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Όχι οικονομικό, αλλά ηθικό και υποστηρικτικό. Να σου δώσω ένα παράδειγμα, γιατί το έκανα φέτος. Εγώ φέτος, τελευταία στιγμή αποφάσισα να πάω στην Πολωνία. Όταν ρώτησα πόσο κάνει το εισιτήριο από Θεσσαλονίκη, συγκεκριμένη εταιρεία, δεν θα πω ποιας, μου βγαίνει 380 ευρώ το άτομο. Θεσσαλονίκη, Βρότσλαβ είναι μια πόλη πανέμορφη της Πολωνίας. Και περιηγούμενος στη σελίδα της εταιρείας είδα ότι το ίδιο δρομολόγιο από τη Σόφια έκανε 71 ευρώ. Αεροδρόμιο Σόφια Κουκλάκι, αντίστοιχο με το δικό μας. Μια χαρά αεροδρόμιο. 3 ώρες με το αυτοκίνητο πια από εδώ. Άφησα το αυτοκίνητο σε ένα πάρκινγκ, ανεβήκαμε πάνω. Αντί να δώσουμε 1.700 ευρώ 4 άτομα, δώσαμε, ξέρω εγώ, 350-360. Άρα η φόρη αεροδρομίου εδώ είναι μάλλον πιο ακριβή. Άρα η εταιρεία γιατί να έρθει να σου κάνει το χατήρι. Αυτά πρέπει να τα δούμε κάποια στιγμή ως χώρα. Δεν είμαι σίγουρος ότι είναι θέμα μόνο από πού να είναι. Φόρων. Έχει να κάνει και με ότι η Ελλάδα είναι μια τουριστική χώρα το καλοκαίρι, σε αντίθεση με τη Σόφια και τη Βουλγαρία που δεν είναι. Ναι. Αν εξαιρέσεις ίσως τα παραθαλάσσια μέρη. Άρα η ζήτηση και η προσφορά ανεβάζει τις τιμές περισσότερο παρά οι φόροι που βάζει το αεροδρόμιο της Fraport εδώ πέρα. Γενικά δεν είμαστε από τα πολύ ακριβά αεροδρόμια, είμαστε μεσαία αεροδρόμια και δεν νομίζω ότι υπάρχει εκεί το πρόβλημα. Ναι. Το πρόβλημα είναι στην προβολή της πόλης και στην εξωστρέφειά της και στο marketing το οποίο γίνεται για να μπορέσουμε να προσελκύσουμε αεροπορικές εταιρείες. Κλείνω, flyover. Ναι, κάθε έργο που γίνεται και θα βελτιώσει την κινητικότητα στη Θεσσαλονίκη είναι θετικό. Πρέπει όμως να δούμε τις παραμέτρους και το τι θα συμβεί το επόμενο διάστημα. Ίσως θα ήταν καλύτερο να ξεκινήσουν τα έργα αφού ξεκινήσει και το μετρό, για παράδειγμα. Είναι πράγματα τα οποία θα πρέπει κάποιος να τα σκέφτεται. Έρχεστε στην παρέα μου αρκετή πλέον. Εγώ αυτό που λες, όταν είχαν πανηγύρια εδώ, με το κόμμα που κατέβηκα. Ναι. Εγώ έλεγα στις συνεντεύξεις, παιδιά, να ξεκινήσει το μετρό και μετά flyover και μου την είχαν πέσει διάφοροι εδώ. Μην το χαλάς την πάστα, να το κάνουν αυτό. Μην γίνεις αιρετικός. Να που σήμερα πολλοί
συζητάμε και λέμε, παιδιά μου, πως πρώτα πρέπει να ξεκινήσει η λειτουργία του μετρό, για να υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός μετακινούμενων καθημερινώς με το μετρό, να απεμπλακεί λίγο η ιστορία, γιατί διαφορετικά θα ζήσουμε έναν φιάλτη. Πάντως, γενικώς το έργο. Ναι. Εντάξει, πρέπει να υπάρχει πάντα και ένας καλύτερος σχεδιασμός στα έργα που αφορούν τη Θεσσαλονίκη. Έτσι, αυτό το πράγμα να γίνονται με προχειρότητα, ο σχεδιασμός όπως έγινε και με το μετρό ή παλαιότερα με την υποθαλάσσια, πρέπει να σταματήσει να υπάρχει. Όταν δεν βλέπω την ίδια προχειρότητα στα έργα που γίνονται στην Αττική, εδώ πέρα έχουμε πάντα πρόβλημα με αυτό το σχεδιασμό και επίσης θεωρώ πάντα ότι πρέπει να έχει την κοινωνία μαζί σου όταν ετοιμάζεις ένα μεγάλο ή μεγαλοπίβολο έργο. Καλά, το μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας μαζί σου είναι στα μεγάλα έργα, αλλά υπάρχει ένα μικρό κομμάτι και επειδή το Συμβούλιο της Επικρατείας. Ναι, πάντως είναι σημαντικό να μπορέσεις να πείσεις τους δημότες ότι αυτό που πας να κάνεις δίνει μια προοπτική και ένα μέλλον στην πόλη σου. Σπύρο, μου χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε. Θέλω να πιστεύω θα βρεις λεωφορείο για να φύγεις τώρα. Μην ξαναφύγεις με τα πόδια. Ξανά με τα πόδια δεν βλέπω. Αν δεν βρεις λεωφορείο μέσα στα επόμενα 12-15 λεπτά, πάρε να πάρω το πρώτο του άστο. Τι γίνεται, ρε φίλε. Πραγματικά πάντως. Δηλαδή, 1/4, 9 η ώρα αιχμής, που ανοίγει η αγορά, δεν πέρασε ούτε ένα λεωφορείο. Ναι, είναι τρομακτικό, είναι δυστοπικό, θα έλεγα. Ναι. Να σε καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα που τα είπαμε.